Στη σημερινή μας έρευνα επισκεφτήκαμε έναν χώρο, ο οποίος δεν είναι πολύ γνωστός σε σχέση με άλλους, όσον αφορά την παρουσία παραφυσικών φαινομένων. Στο διαδίκτυο υπάρχουν κάποιες αναφορές από επισκέπτες που κάνουν λόγο για ουρλιαχτά και ήχους από αλυσίδες. Ο προορισμός μας βρίσκεται στη Ραφίνα, στο λόφο του Οχυρού. Ελάχιστα πράγματα είναι γνωστά για το συγκεκριμένο μέρος, πέρα από το Οχυρό που έρθαν οι Γερμανοί κατά την περίοδο των κατοχικών χρόνων. Ένας χώρος, τον οποίο η γερμανική μπότα καταπάτησε και επέβαλε το δικό της νόμο. Το νόμο της τρομοκρατίας και της αφέμαξης περιοχής, όπως κάνει άλλωστε κάθε κατακτητής, κάθε ολοκληρωτικό καθεστώς. Η ομάδα μας έδωσε ραντεβού στο λόφο του Οχυρού με τον κύριο Δημήτρη Μακρύ, ένα λαμπρό άνθρωπο, ο οποίος με προσωπικούς αγώνες παλεύει τη διάσωση της ιστορίας στην ευρύτερη περιοχή της Ραφίνας και του Πικερμείου. Ο κύριος Μακρύ, στο παρελθόν ως αθλητής, κράτησε ψηλά την ελληνική σημαία, λαμπαδιδρόμος στην Ολυμπιάδα του Μονάχου το 1972. Σήμερα και πάλι αγωνιστής, αυτή τη φορά στο στίβο της λαογραφίας, της ιστορίας και της παράδοσης, προκειμένου να διασωθεί ο πολιτιστικός πλούτος της περιοχής. Εδώ στο λόφο του Οχυρού, από την προϊστορική περίοδο έχουμε βρήματα του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Χωρίς να το ξέρουν ούτε οι ίδιοι οι κάτοικοι όταν ήρθαν οι Γερμανοί και καταλάβανε τη Ραφίνα, την πρωτομαγιά του 1941, και άρχισαν να διαμορφώνουν το χώρο και να φτιάξουν το οχυρό τους, κατέστρεψαν και αρχαίο ελληνικό πολιτισμό και έχουμε και βάσιμα στοιχεία ότι οι Γερμανοί κάνανε και αρχαιοκαπηλεία, ας το πούμε έτσι, εδώ στην περιοχή. Πολλά πράγματα που βρήκανε και από άλλες περιοχές, όχι μόνο εδώ στο Οχύρο, τα μεταφέρανε στη Γερμανία, είτε σε συλλογές ιδιωτικές, είτε στα ίδια τα μουσεία που έχουν σε διάφορες πόλεις της Γερμανίας. Εδώ είναι μια τραγική ιστορία, δεν είναι ένα αξιοθέατο για μένα, δεν ξέρω για άλλους, μπορεί να είναι αξιοθέατο, αλλά για μένα δεν είναι αξιοθέατο. Εδώ είναι μια ιστορία πολύ πονεμένη για το τι πέρασε ο λαός με τη γερμανική κατοχή και το τι έγινε αργότερα και με τις συλλήψεις, τις φυλακές, τις εξορίες, τις εκτελέσεις από τους Γερμανούς και πολλά άλλα δυσάρεστα που έτσι πρέπει να το βρούμε. Γιατί εγώ όταν έρχομαι εδώ ακόμη και με μαθητές των σχολείων, το πρώτο που τους λέω είναι ότι εδώ υπάρχει η ιστορία των αρχαίων Ελλήνων και εκεί πρέπει να ρίξουμε ιδιαίτερο βάρος. Και μετά να δούμε πώς θα αναδειχτούν αυτά τα οποία άφησαν οι Γερμανοί εδώ. Για να είναι και για τις νεότερες γενιές και να γνωρίζουν την ιστορία τους σωστά, αλλά και να βγάζουν και συμπεράσματα οι πολίτες που κατοικούν σε αυτή την περιοχή, γιατί σήμερα έχουν έρθει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια λόγω της οικονομικής ανάπτυξης και της εξέλιξης εδώ στην περιοχή άνθρωποι οι οποίοι δεν γνωρίζουν την ιστορία και πρέπει να τη μάθουν και αυτοί, και ιδιαίτερα τα παιδιά. Ναι, εγώ έχω ασχοληθεί, έχω και πηγές από παλαιούς ιστοριογράφους εδώ της περιοχής, αλλά περισσότερο έχω καταγράψει μαρτυρίες αυτών που έζησαν και εδώ την περίοδο εκείνη και την κατασκευή του Οχυρού και το τι ακριβώς υπάρχει μέσα σε αυτό το χώρο, τα οποία τα περισσότερα ακόμη είναι θαμμένα, δεν έχουν αναδειχθεί. Κοίταξε, για τους αρχαίους χρόνους εκείνο που θα μπορούσαμε να πούμε είναι να δώσουμε στον κόσμο και ιδιαίτερα στην νεολαία να είναι περήφανοι για αυτό που υπάρχει εδώ και στο Οχυρό αλλά και στις άλλες περιοχές του Δήμου της Ραφίνας, γιατί υπάρχει ένας αξιόλογος πολιτισμός ο οποίος μέχρι σήμερα δεν είναι γνωστός, ήταν άγνωστος. Και εγώ με την έρευνά μου που έχω ξεκινήσει από το 1962 μικρό παιδί, καταγράφοντας την ιστορία των λιγνητορίχων και βλέποντας αυτά και μη γνωρίζοντας τι ακριβώς είναι, κατάλαβα μετά το 2000 ότι είναι αρχαιότητες και έτσι έχω πια
σύνδεση με τους αρχαιολόγους εδώ της περιοχής, όπου τα καταγράφουμε, πρώτον για να διασωθούν, δεύτερον να αναδειχτούν, και δεύτερον να αναδειχτεί αυτός ο πολιτιστικός πλούτος που υπάρχει στην περιοχή της Δραφίνας, ο άγνωστος πολιτιστικός πλούτος. Στις αρχές του 1941 στην περιοχή της Δραφίνας υπήρχαν χιλιάδες Νεοζηλανδοί και Αυστραλοί σύμμαχοι του Αγγλικού Εκστρατευτικού Σώματος, καθώς και Άγγλοι. Στις 18 Απριλίου, όλοι οι Νεοζηλανδοί και οι Αυστραλοί με πλοία για υποβρύχια μεταφέρθηκαν στην Κρήτη. Την 30η Απριλίου αποχωρούν οι Άγγλοι, αφήνοντας πίσω τους πάνω από 2.000 αυτοκίνητα, μοτοσικλέτες, ρουχισμό και άλλο εξοπλισμό. Την Πρωτομαγιά η Γερμανία εγκαθίσταται στη Ραφίνα. Οι κάτοικοι πανικόβλητοι παραμένουν κλεισμένοι στα σπίτια τους. Μόνο ένας φανατικός του φασιστικού καθεστώτος και ο ιερέας ήταν παρόντες για να τους υποδεχτούν στην είσοδο του χωριού. Οι κατακτητές αμέσως επιτάσσουν σπίτια και εγκαταστάσεις που τους είναι χρήσιμες, όπως αποθήκες, στάβλους και άλλα. Το απόγευμα συγκεντρώνουν στην κεντρική πλατεία τους κατοίκους. Τους λένε ότι είναι φίλοι του ελληνικού λαού, πως αγαπούν τους Έλληνες και πως γνωρίζουν και σέβονται τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό. Όμως τους καλούν να υπακούσουν στις διαταγές τους. Ο στρατός των κατακτητών αποτελείται από λίγους Γερμανούς και περισσότερους Αυστριακούς. Μετά από 3 εβδομάδες, οι Αυστριακοί προωθούνται στο ανατολικό μέτωπο και καθίστανται από Γερμανούς και Ιταλούς. Στρατοπεδεύουν στο λόφο της Παναγίτσας, που σήμερα έχει μετονομαστεί σε οχυρό. Το οχυρό ήταν και είναι μια πευκόφυτη έκταση 299 στρεμμάτων που άνοιγε στο δημόσιο. Σήμερα ανήκει στο Δήμο Ραφίνας. Οι Γερμανοί αμέσως ξεκινούν την κατασκευή οχυρωματικών έργων. Χρησιμοποιούν Έλληνες εργολάβους και επιστρατεύουν εργάτες από τη Ραφίνα και τη γύρω περιοχή. Νέα Μάκρη, Μαραθώνα, Μεσόγεια. Τυχοκολούν σε πολλά σημεία του χωριού ανακοίνωση με την οποία διατάσσουν όλους τους άνδρες ηλικίας από 16 έως 60 ετών να δουλεύουν μία μέρα την εβδομάδα στα έργα του οχυρού. Όποιος αρνείται τη διαταγή θα εκτελείτο. Οι Γερμανοί έδιναν στους εργάτες ένα κομμάτι μαύρο ψωμί, μία χούφτα σταφίδες ή άλλους ξηρούς καρπούς και σπάνια μία κονσέρβα που τη μοιράζονταν 6 άτομα. Από τα καταναγκαστικά έργα εξαιρέθηκαν οι λιγνητορύχοι, οι οποίοι αργότερα αυτή τη διάκριση την εκμεταλλεύτηκαν. Εγγράφως γνωστοποίησαν ότι επιτάσσουν τα λιγνητορυχεία και ότι στο εξής ο λιγνίτης θα χρησιμοποιείται μόνο για τις δικές τους ανάγκες. Ακόμη απαγόρευσαν τη χρήση του λιγνίτη στους λιγνητορύχους και διέταξαν τους εργοδότες η εξόρυξη να γίνεται όλο το 24ωρο. Το οχυρό περιλάμβανε ορίγματα πολλών χιλιόμετρων εντός και εκτός αυτού που συνέδεαν όλες τις εγκαταστάσεις μεταξύ τους. 5 βάσεις κανονιών στην ανατολική πλευρά του λόφου. Τα κανόνια περιστρέφονταν σε οδοντοτή κυκλική τροχιά με περιστροφή 270 μοιρών. Το βεληνικές τους ήταν ικανό να πλήξει στόχους μέχρι και τα παράλια της Εύβοιας. Τα κανόνια έφεραν οι Γερμανοί από τη γραμμή Μαζινό της Γαλλίας. Στην κορυφή του λόφου υπήρχαν 2 αντιεροπορικές συστοιχίες και ανάμεσά τους ένας πύργος παρατηρητηρίου. Στην περιφέρεια του λόφου πάνω από 10 πολυβολία έλεγχαν τη γύρω περιοχή. Το μεγαλύτερο μέρος των πολυβολίων είναι υπόγειο. Στην επιφάνεια υπήρχαν δεκάδες ξύλινες εγκαταστάσεις. Σε βάθος 10 έως 15 μέτρων ανοίχθηκαν στοές που συνδέονταν με όλα τα κανόνια, τα αντιεροπορικά συστήματα και τα πολυβολία. Ακόμη υπήρχε δεδαλώδης θάλαμος επιχειρήσεων, αποθήκες πυρομαχικών, ιατρείο, φαρμακείο, κοιτώνες προσωπικού και άλλα. Τα πυρομαχικά από τις αποθήκες μεταφέρονταν στα κανόνια, στα πολυβολία και στα αντιεροπορικά μέσω οχημάτων που κινούνταν στις ράγες. Εκτός από τις ξύλινες κατασκευές στην επιφάνεια, όλες οι άλλες ήταν από μπετόν πάχους 80 εκατοστών έως 1 μέτρο ή από πέτρες εγκυβωτισμένες σε μπετόν πάχους 1 μέτρου. Hans, dein Fressen ist unter aller Kanone. Ich werde diesen Fraß nicht essen. Bin ich deine Mutter, Arschloch? Dann koch doch dein eigenes Fressen.
Wach auf! Wir werden angegriffen! Κοίταξε, ας πούμε εκείνο που είναι και θλιβερό είναι ότι οι ίδιοι κάτοικοι αναγκάστηκαν μετά από διαταγή εδώ του φρουράρχου να δουλεύουν σε καταναγκαστικά έργα με ένα κομμάτι μαύρο ψωμί και λίγα πράγματα, και μάλιστα τους δίνανε κάποιες φορές και μία κονσέρβα για να μπορέσουν να σταθούν στα πόδια τους και να χορτάσουν, να αντιμεραστούν 6 άτομα. Γιατί ήταν αναγκασμένοι εδώ και με το βούρδουλα από πάνω. Δεύτερη είναι ότι στο σημείο που είμαστε εδώ είχαν εγκλωβίσει, δηλαδή είχαν εχμαλωτήσει οι Γερμανοί 80-100 άτομα, από ό,τι έχω τις πληροφορίες μου, από τη Νέα Μάκρη. Εδώ δεν έχω άλλα στοιχεία αν έγιναν εκτελέσεις εδώ ή οτιδήποτε άλλο. Δεν έχω μέχρι στιγμής, δηλαδή, γιατί η έρευνα συνεχίζεται. Άλλα στοιχεία. Αλλά στη γύρω περιοχή όμως είχαμε την τρομοκρατία, τις συλλήψεις, τους βασανισμούς, τις εκτελέσεις. Οπότε εδώ πέρα ήταν περισσότερο κέντρο ανάκρισης ίσως και βασανισμών παρά εκτελέσεων. Όχι μόνο εδώ. Οι ανακρίσεις γινόταν και στο αστυνομικό τμήμα ακόμη τότε της χωροφυλακής, δηλαδή στο σταθμό της χωροφυλακής, όταν συλλαμβάνανε κάποιους οι Γερμανοί. Και φυσικά παντού, οπουδήποτε, γιατί και στο Πικέρμι ακόμη που συζητάγαμε προηγουμένως και λέγαμε για τη βίλα του Καλέργη, ότι και εκεί είχαν στα υπόγεια οι Γερμανοί εχμαλωτήσει και βασανίζανε ή κάνανε ανακρίσεις σε πατριώτες. Δηλαδή γινότανε αυτό παντού. Δεν γινότανε μόνο μέσα εδώ στο Οχυρό. Αν και οι Γερμανοί θεωρώ ότι αποφεύγανε να φέρνουν κόσμο εδώ, ώστε να μην και να τον αφήνουν μετά ελεύθερο, για να μην μαθαίνουν τα μυστικά, να μην το τι ακριβώς γίνεται εδώ μέσα, ποια είναι η διάταξη, και να δίνουν πληροφορίες στις συμμαχικές δυνάμεις, γιατί έγινε και ένας βομβαρδισμός από τους Εγγλέζους την άνοιξη του 1944. Ήρθανε η αεροπορία των Εγγλέζων να το βομβαρδίσουν, αλλά δυστυχώς ούτε μία βόμβα δεν έπεσε μέσα στο Οχυρό. Όλες πέσανε στη γύρω περιοχή και περισσότερες στη θάλασσα, γιατί ήταν και βράδυ και δεν είχαν υπολογίσει. Η περιοχή γύρω από το Οχυρό ναρκοθετήθηκε με νάρκες κατά προσωπικού και αντιαρματικές. Οι Γερμανοί συγχρόνως οργανώνονταν και σε άλλους τομείς. Στον τομέα της ασφάλειας δημιούργησαν δίκτυο κατασκοπίας με συνεργάτες Έλληνες φιλοναζί, τους οποίους διέσπηραν παντού, σε λιγνητορυχεία, οικισμούς, εμπόριο κτλ. Μέχρι το Φεβρουάριο του 1942 η κατάσταση ήταν κάπως καλή. Έκαναν συλλήψεις και ανέκριναν πατριώτες, τρομοκρατούσαν τον πληθυσμό, έστειναν μπλόκα, αλλά δεν προέβαιναν σε βασανισμούς και εκτελέσεις. Μετά το Φλεβάρι που ιδρύθηκε το ΕΑΜ, τα πράγματα άλλαξαν. Υπήρχαν δύο οργανώσεις του ΕΑΜ, αυτή των λιγνητορύχων και αυτή των μικρασιατών. Οι λιγνητορύχοι ίδρυσαν αμέσως και ένοπλο τμήμα του ΕΑΜ, τον Ελλάς, και έκαναν έντονη την παρουσία τους από την αρχή. Οι Γερμανοί συχνά κάνουν μπλόκο στον οικισμό, αλλά δεν προβαίνουν σε εκτελέσεις. Αν και οι εργάτες τους προκαλούν, τους λένε ότι θα τους πολεμούν μέχρι να ελευθερώσουν την πατρίδα τους. Οι κατακτητές απειλούν τώρα με εκτελέσεις. Στις 12 Ιουλίου στείλουν ενέδρα σε φάλαγγα οχημάτων του εχθρού στο Πικέρμι. Για να πλήξουν το ηθικό και το γόητρο των Γερμανών, χτυπούν τον εχθρό στη λεωφόρο Μαραθώνος, στο σημείο που την ελέγχουν Γερμανοί με αρκετά πολυβολία και ισχυρές δυνάμεις. Νεκροί 3 Γερμανοί στρατιώτες και ο φρούραρχος του Οχυρού. Η είδηση προκαλεί πανικό σε όλους τους κατοίκους της περιοχής.
Οι περισσότεροι εγκαταλείπουν τα σπίτια τους και καταφεύγουν στα δάση του Πεντελικού Όρους. Οι Γερμανοί για 5 μέρες δεν αντιδρούν. Μόνο προβαίνουν σε συλλήψεις. Προσπαθούν με βασανιστήρια να μάθουν τους ηγέτες του ΕΑΜ της ΕΠΟΝ. Όμως καταστρώνουν, όπως φάνηκε αργότερα, ένα σχέδιο τρομακτικό. Μετά από 5 μέρες ξεχνούνται σε όλη την περιοχή και σπέρουν το θάνατο, από την Παλίνη μέχρι το Μαραθώνα. Γίνονται μάχες σε όλα τα μέτωπα του Πεντελικού Όρους με τους αντάρτες. Απαγορεύουν 20 μέρες την ταφή των νεκρών. Ο καυτός ήλιος λιώνει τις σάρκες τους. Τα τσακάλια και τα κοράκια τους διαμελίζουν. Οι Γερμανοί δείχνουν τη βαρβαρότητά τους. Οι Αθηναίοι μετά τη μάχη του Μαραθώνα έθαψαν τους 6.500 Μύδους και ο Παυσανίας, ο ιστορικός και περιηγητής, στο βιβλίο Παυσανίου Περιηγήσεις Αττικά, γράφει «Τους δε Μύδους Αθηναίοι μεν θάψε λέγουσιν ως πάντως όσιον ανθρώπου νεκρών γη κρύψε». Δηλαδή, οι Αθηναίοι βεβαιώνουν πως έθαψαν τους Πέρσες, γιατί σε κάθε περίσταση ο θείος νόμος διατάζει πως το νεκρό σώμα θα πρέπει να θάβεται. Στις 17 Ιουλίου συλλαμβάνουν 21 πρόσφυγες για να τους εκτελέσουν. Την τελευταία στιγμή πληροφορείται την εκτέλεση ο Γερμανός ταγματάρχης Σότο και σπέβδει γρήγορα και σταματά την εκτέλεση, λέγοντας στον επικεφαλής του αποσπάσματος ότι δεν έκαναν τίποτα και δεν είναι κομμουνιστές. Στις 12 Δεκάτου του 1944, οι τελευταίοι Γερμανοί στρατιώτες αποχώρησαν για θαλάσσης από τη Ραφίνα. Λίγο πριν φύγουν από τη Ραφίνα, οι τελευταίοι Γερμανοί ανατείναξαν τα πυρομαχικά τους στο Χειρό. Δημιουργήθηκε από την έκρηξη κρατήρας βάθους περίπου 12 μέτρων και διαμέτρου περίπου 50 μέτρων. Κατά τη διάρκεια της κατοχής στη Ραφίνα, πέρα από τη δράση των αντιστασιακών ομάδων του ΕΑΜ, υφάνθηκε ένα δίκτυο για τη διαφυγή στη Μέση Ανατολή με πρώτο σταθμό το Τσεσμέ, γνωστό στα ελληνικά ως Κρίνη, στην επαρχία της Μύρνης. Μεταξύ των γνωστών πολιτικών που διέφυγαν από τη Ραφίνα είναι ο πρώην Πρωθυπουργός Παναγιώτης Κανελόπουλος και ο πρώην Υπουργός Γιάννης Χαραλαμπόπουλος. Τα καίκια της διαφυγής ήταν η Παναγία, η Αγία Παρασκευή, αλλά και το πιο γνωστό Αγία Κυριακή, γνωστό από το τραγούδι του Βίρβου. Το λέγαν Αγία Κυριακή εκείνο το καίκι. Αλεξάνδρεια Ραφίνα πήγαινε τα χρόνια εκείνα και για μπάρκο μες στα μπάρια είχε όλο παλικάρια. Εμείς επισκεφτήκαμε το λόφο του Χειρού, λίγο καιρό πριν από τα Χριστούγεννα. Ο λόφος της Παναγίτσας, που αποτελεί φυσική προέκταση των νοτιοανατολικών παρυφών του Πεντελικού Όρους, καλύπτεται σήμερα από το πευκόφυτο δάσος που ονομάζεται δάσος Χειρό. Το ύψος του λόφου φτάνει τα 60 μέτρα και στη δασική βλάστηση κυριαρχεί η χαλέπιος πεύκη. Χαρακτηριστικό της μορφολογίας του εδάφους είναι η ρεματιά που διασχίζει το δάσος από βορρά προς νότο. Το δάσος δεν έχει πηγές ή άλλα χαρακτηριστικά γεωμορφολογικά στοιχεία, εκτός από τα υπόλοιπα των οχυρωματικών έργων που κατασκευάστηκαν το 1941 από τους Γερμανούς. Στο χώρο του Οχυρού, όσον αφορά την ύπαρξη παραφυσικών φαινομένων και με βάση τη λογογραφία που η φύση, το δάσος, αλλά και η παρουσία του υδάτινου στοιχείου σε σχέση με τη βαριά ιστορία του μέρους, συνάδουν ότι το Οχυρό είναι ένα ιδανικό μέρος για την καταγραφή περιέργων φαινομένων. Κατά την ημερήσια περιήγησή μας στο χώρο, η ομάδα μας δεν αντιλήφθηκε κάτι το επιλήψιμο όσον αφορά κάποια αλόκοσμη παρουσία. Παρ' όλα αυτά, βρέθηκαν στοιχεία στους τοίχους σε κάποιες από τις στοές από κάποιους πιο σκοτεινούς επισκέπτες. Καθώς και υπολείμματα από οστά ζώων, τα οποία θα μπορούσαν να είχαν χρησιμοποιηθεί σε κάποιο τελετουργικό μαύρης μαγείας. Παρ' όλα αυτά, εντοπίσαμε και κρίκους που αποτελούσαν κομμάτι όλμων, μέρος της κληρονομιάς των κατακτητών.
Η ομάδα μας ξεκίνησε την νυχτερινή της έρευνα με το κλασικό walk-through για να βεβαιωθούμε ότι είμαστε μόνοι μας στο λόφο του χειρού. Προσπαθούμε να αφουγκραστούμε το χώρο, ενώ ταυτόχρονα με μια υπέρυθρη φωτογραφική μηχανή τραβάμε φωτογραφίες από τον περιβάλλοντα χώρο. Στην επεξεργασία του υλικού από το walkthrough εντοπίσαμε δύο φωτογραφίες που μας τραβήξαν το ενδιαφέρον. Αφορούν την είσοδο σε ένα από τα πολυβολία, όπου δυστυχώς το συγκεκριμένο σημείο ήταν απαγορευτικό για εντοβάθη έρευνα λόγω της επικινδυνότητάς του να καταρρεύσει. Στο εν λόγω πολυβολείο, ένα από τα μέρη της ομάδας ισχυρίστηκε ότι είδε κάτι στην είσοδό του. Τραβήξαμε τις φωτογραφίες και παρατηρήσαμε τα εξής. Όπως βλέπουμε στην πρώτη φωτογραφία, διαφαίνεται στην είσοδο του πολυβολείου κάτι σαν ένα ολόκοσμο πρόσωπο να μας παρακολουθεί. Ενώ στη δεύτερη φωτογραφία διαφαίνεται πιο καθαρά μια σκελετική μορφή. Πάντως, σε κανένα σημείο του walkthrough, κανένα μέλος της ομάδας μας δεν ένιωσε κάτι περίεργο. Ίσως να έχουμε καταγράψει μία αλόκοσμη οντότητα. Ίσως πάλι να έχουμε να κάνουμε με μία απλή περίπτωση παρηδολίας. Η ηρεμία του χώρου πάντως δεν μας παροτρύνει να υποθέσουμε το αντίθετο. Όσο ο Κώστας και ο Δημήτρης κάνουν έναν προερευνητικό έλεγχο μέσα στις στοές, ο Χάρης με τον Ηλία κάνουν μια δοκιμή στην είσοδο των στοών με ένα REM pod. Το REM pod είναι μια κυλινδρική συσκευή με μια αντένα, η οποία δημιουργεί ένα πεδίο γύρω από αυτή, και ό,τι παρεμβληθεί στο πεδίο αυτό, τότε χτυπάει ανάβοντας τα LED λαμπάκια που έχει. Όσο πιο κοντά στην κεραία είναι η παρεμβολή, τόσο πιο έντονα αυτά ανάβουν. Επίσης, υπάρχει ένας ενσωματωμένος αισθητήρας μεταβολής της ατμοσφαιρικής θερμοκρασίας. Όταν η θερμοκρασία μεταβάλλεται προς τα κάτω, ένας ήχος ακούγεται και ένα μικρό μπλε LED λαμπάκι ανάβει. Όταν ανεβαίνει η θερμοκρασία, αλλάζει το ύψος του ήχου και το λαμπάκι γίνεται κόκκινο.
Η ομάδα θα ξεκινήσει με μια συνεδρία EVP στην είσοδο των στοών, στο σημείο που είχαμε ένδειξη κατά το walk-through, ενώ ταυτόχρονα μια στατική κάμερα θα καταγράφει το βάθος στοάς κατά τη διάρκεια της συνεδρίας. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας? Εσύ είσαι αυτός που άναψε τα λαμπάκια? Αν ναι, πλησίασε τη συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι και άναψε τα ξανά, για να μας δηλώσει την παρουσία σου. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας? Είσαι μόνος σου εδώ πέρα ή υπάρχουν κι άλλοι? Αν υπάρχουν κι άλλοι, άναψε τα λαμπάκια. Είσαι μόνος στο χώρο αυτό? Αν ναι, πλησίασε τη συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι. Ήρθαμε εδώ με σεβασμό στο χώρο. Δεν ήρθαμε ούτε να πειράξουμε ούτε να προκαλέσουμε. Θέλουμε απλά να καταγράψουμε την παρουσία σου. Υπάρχει κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας? Πριν ανάψαν τα λαμπάκια. Εσύ το έκανες αυτό? Έχεις κάποια σχέση με το χώρο αυτό του οχυρού? Παιδιά, πείτε με τι τρελό, αλλά κάτι νιώθω, σαν να νιώθω ότι με κοιτάνε από κάτω. Έχεις κατέβει κάτω? Έχεις όνομα? Με κάποιο τρόπο είσαι συνδεμένος με τις κατοχικές δυνάμεις τότε, στο 1941 που ήρθαν εδώ? Ή μήπως με τον αρχαίο οικισμό που υπήρχε στο Λόφο? Μας φοβάσαι? Αν ναι, πλησίασε τη συσκευή για να καταλάβω αν μου λες ναι ή όχι. Κάνε τα λαμπάκια να ανάψουν. Όσον αφορά τη συνεδρία αυτή, δεν υπήρχαν άλλες ανταποκρίσεις στο EMF. Έτσι, η ομάδα σταμάτησε και αποφάσισε να συνεχίσει περαιτέρω συνεδρίες στο βάθος των στοών. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ σε αυτό το χώρο μαζί μας? Είναι κάποιος ή κάτι σε αυτό το χώρο εδώ πέρα μαζί μας? Αν υπάρχει κάποιος ή κάτι εδώ πέρα, μπορεί να επικοινωνήσει μέσα από τις συσκευές που κρατάμε στα χέρια μας. Μπορεί να κάνεις να αναβοσβήσει η συσκευή που κρατάει ο Χάρης στο χέρι του, είτε να μιλήσει η συσκευή που κρατάω εγώ στο δεξί μου χέρι. Κατά την περίοδο του πολέμου,
Το Β' Παγκοσμίου εδώ πέρα χτίσανε οι Ναζί. Το οχυρό αυτό που βρισκόμαστε. Αν έκατον να αναβοσβήσει. Γίνανε βασανισμοί κατά τη διάρκεια της κατοχής εδώ, σε αυτό το χώρο εδώ πέρα. Υπήρξε πόνος εδώ. Από πού ακούστηκε αυτό? Μόνο του. Υπήρξε πόνος εδώ πέρα, ανθρώπινος. Πέθαναν άνθρωποι και μείναν οι ψυχές τους εδώ πέρα, από τους Γερμανούς που σκοτώνανε. Κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου πήραν αρχαία από εδώ πέρα οι Γερμανοί, υπήρξαν αναφορές. Υπάρχουν κάποιες αρχαίγονες δυνάμεις εδώ στο λόφο, ήταν αρχαίο ιερό. Ήταν μήπως ιερό της Αρτέμιδος. Αν υπήρχε εδώ πέρα κάποιο ιερό, μπορείς να αναβοσβήσεις και μην κρατάω χάρη στο χέρι του. Γίνανε τελετές εδώ σε αυτό το χώρο, μετά την εγκατάλειψή του εδώ στον υπόγειο χώρο. Έχουν καλέσει κάποιον ή κάτι. Σχετίζονται τα 5 και τα 3 εξάρια που έχουμε βρει με σατανιστές που καλέσανε κάποιον εδώ. Μη φοβάσαι, μπορείς να επικοινωνήσεις μαζί μας. Δεν θέλουμε να σε βλάψουμε. Αυτό το δωμάτιο εδώ τι ήτανε? Θα σε ακούσουμε, μπορείς να μου πεις εδώ πέρα, στο σκύβο που κρατάς στο δεξί μου χέρι. Σε τι χρησιμεύει αυτό το δωμάτιο? Για μία ακόμα φορά στη συνεδρία αυτή δεν είχαμε καμία ανταπόκριση ούτε στο K2 αλλά ούτε στον καταγραφέα ψηφιακού ήχου. Για ακριβώς αυτό το λόγο η ομάδα μας θα αλλάξει πλέον στόχο. Θα μετακινηθεί σε ένα από τα εξωτερικά πυροβολία του οχυρού. Είναι κάποιος ή κάτι σε αυτό το χώρο εδώ? Αν υπάρχει κάτι, μπορεί να αναβοσβήσει τη συσκευή που κρατάς στο δεξί μου χέρι, είτε να μιλήσει στη συσκευή που κρατάς στο αριστερό μου χέρι. Εδώ πέρα είχαν σκοτώσει κατοίκους Ραφίνας κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Τους είχαν εκτελέσει. Τους βασανίζανε. Τους βάζαν σε καταναγκαστικά έργα και δουλεύανε όλη μέρα. Υπήρχε ανθρώπινος πόνος εδώ. Οι Γερμανοί τους ανθρώπους που πιάνανε εδώ, πώς συμπεριφέρονταν? Ήσουν εδώ, τα είδες? Είσαι κάποιος από αυτούς μήπως?
Αν είσαι κάποιος από αυτούς, πες μου το όνομά σου, συσκευή που κρατάς στο αριστερό μου χέρι, θα σε ακούσω. Ποιο είναι το όνομά σου? Στο σημείο αυτό, ο ηλεκτρονικός καταγραφέας ψηφιακού ήχου κατέγραψε μια φωνή η οποία φαίνεται να λέει το όνομα Αλέξης. Ποιο είναι το όνομά σου? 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 Ακριβώς τη στιγμή που καταγράφηκε το EVP στο ψηφιακό καταγραφέα ήχου, η στατική κάμερα πιάνει μια ανομαλία να κινείται προς το μέρος των παιδιών που κάνει τη συνεδρία. Πιθανόν να μην είναι κάτι αλόκοσμης φύσης, αλλά η συγχρονικότητα και μόνο παρουσιάζει ενδιαφέρον. Που κρατάς στο αριστερό μου χέρι, θα σε ακούσω. Ποιο είναι το όνομά σου? Μία από τις στατικές κάμερες, η οποία κατέγραφε τον εξωτερικό χώρο του πυροβολίου, όπου λάμβανε χώρα η συνεδρία, κατέγραψε την ίδια ανομαλία κατά την απομάκρυνσή της από το χώρο της συνεδρίας. Διαφαίνεται καθαρά ότι είναι ένα flying rod, ένα φαινόμενο σπάνιο σχετικά, το οποίο είναι αντικείμενο της κρυπτοζωολογίας. Εδώ στο λόφο υπήρχε κάποιο ιερό, αφιερωμένο σε κάποιο θεό? Στο σημείο αυτό και μετά την ερώτηση του Δημήτρη, ο ψηφιακός καταγραφέας ήχου πιάνει μια βομολογία η οποία δεν καταγράφεται από τα μικρόφωνα των καμερών, αλλά ούτε και από το μικρόφωνο του ψηφιακού καταγραφέα του Ηλία. Εδώ στο λόφο υπήρχε κάποιο ιερό, αφιερωμένο σε κάποιο θεό? Εδώ στο λόφο υπήρχε κάποιο ιερό, αφιερωμένο σε κάποιο θεό? Εδώ στο λόφο υπήρχε κάποιο ιερό, αφιερωμένο σε κάποιο θεό? Εδώ στο λόφο υπήρχε κάποιο ιερό, αφιερωμένο σε κάποιο θεό? Η ομάδα αποφασίζει να συνεχίσει στον ίδιο χώρο με μια συνεδρία ITC με Spirit Box. Είναι κάποιος ή κάτι σε αυτό το χώρο εδώ μαζί μας? Είναι κάποιος ή κάτι εδώ σε αυτό το χώρο μαζί μας? Αν υπάρχει κάτι, κάποιος μπορεί να επικοινωνήσει μέσα από τις συσκευές που κρατάμε στα χέρια μας. Αυτός ο λόφος εδώ πέρα ήταν χτισμένος με υπόγεια τούνελ από τους Ναζί? Ναι ή όχι? Χρησιμοποίησαν τους κατοίκους Ραφίνας?
Τους βασανίσανε εδώ πέρα για να χτίσουν το χειρό. Εκτελέσανε κάποιον Γερμανοί εδώ πέρα, κάτοικο. Υπήρχαν στο λόφο αναφορές ότι υπήρχαν κάποιο αρχαίο ιερό. Μπορεί να μας πεις κάτι? Ποιανού θεού ήταν ιερό εδώ πέρα? Προς τιμήν ποιου θεού? Μετά και το πέρας αυτής της συνεδρίας, η ομάδα αποφάσισε να μετακινηθεί στα απομεινάρια του αρχαίου κτίσματος, το οποίο αργότερα οι Ναζί το μετατρέψανε σε στάβλο. Υπάρχει κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας στο χώρο αυτό? Αν ναι, μπορείς να πλησιάσεις τη συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι και ανάψεις τα λαμπάκια. Έτσι θα δηλώσεις την παρουσία σου και θα καταλάβουμε ότι είμαστε εδώ, ότι είσαι εδώ. Αν υπάρχει κάποιος ή κάτι στο χώρο αυτό εδώ μαζί μας και θέλει να επικοινωνήσει, να πλησιάσει τη συσκευή που κρατάω στο δεξί μου χέρι και θα ανάψω τα λαμπάκια για να δηλώσει την παρουσία του. Βρισκόμαστε πάνω σε αρχαίο οικισμό, στον παλιό οικισμό Αραφίνες. Υπάρχει κάποιος εδώ μαζί μας που θα ήθελε να επικοινωνήσει, να δηλώσει την παρουσία του? Αν ναι, μπορείς να πλησιάσεις τις συσκευές στα δεξιά μου και στα αριστερά μου που κρατάει ο Δημήτρης και ο Ηλίας και να μιλήσει. Εμείς θα το ακούσουμε. Απλά δεν φαίνεται. Τι πάει η βουλή? Άρα γύρισε το λίγο πιο μπροστά, να φαίνεται στην κάμερα καλύτερα. Εσύ είσαι αυτός που το άναψε? Μπορείς να πλησιάσεις ξανά το αριστερό μου χέρι και να κάνεις τα λαμπάκια να ανάψουνε? Είσαι μόνος σου στο χώρο αυτό ή υπάρχουν και άλλοι? Μετά το πέρασε συνεδρίας με EMF και EVP Recorder, η ομάδα θα συνεχίσει με μια συνεδρία ITC με Spirit Box. Είσαι υποχρεωμένος να σε δω? Θέλω, είπε. Θέλεις και είσαι εδώ? Γιατί θες να σε δω? Γιατί θέλεις να σε δω? Είσαι για καλό ή για κακό? Και για τα δύο? Σε καλέσαν εδώ. Υπήρχε κάποιο ιερό εδώ πέρα,
Σχετίζεσαι μήπως με αυτό? Ήταν νερό της Αρτέμιδος. Σε πού είναι βασανίσει εδώ πέρα? Είσαι Έλληνα? Έχεις βασανιστεί εδώ? Αυτοί που σε καλέσαν εδώ. Είπες ο Χάρος. Γιατί είπες Χάρος? Έχει σχέση με το Χάρο? Έχεις όνομα? Πώς σε λένε? Πώς είμαστε εδώ, μας βλέπεις? Πώς μπορείς να δεις? Σε καλέσανε με γουικά. Είσαι από τους ανθρώπους που βασανίσαν εδώ, της Ραφίνα, της αρχαίας Ραφίνα. Είσαι κάποια ψυχή που έχει απομείνει εδώ? Ναι. Μήπως είσαι μια ψυχή βασανισμένη? Το Β' Παγκόσμιο? Σε βασανίσανε Ναζί? Είσαι από τους αγωνιστές του ΕΑΜ? Μη φοβάσαι να μας μιλήσεις. Τι εθνικότητα είσαι? Είσαι Έλληνας? Είμαστε φίλοι σου. Είπες Deutschland νομίζω. Η ομάδα μας, αφού έκανε μια τελευταία περιήγηση στους γύρω χώρους του λόφου του οχυρού, αποφάσισε να γυρίσει πίσω στις ΣΤΟΕΣ προκειμένου να πραγματοποιήσει ξανά κάποιες συνεδρίες με EMF, EVP Recorder αλλά και Spirit Box. Ταυτόχρονα θα χρησιμοποιηθεί και το RM Pod. Αν είναι κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας, μπορείς να επηρεάσεις τη συσκευή που είναι στο πάτωμα, να την πλησιάσεις και να κάνεις τα λαμπάκια να ανάψουν. Ή μπορείς να την πλησιάσεις και να προσπαθήσεις να ανεβάσεις ή να ρίξεις τη θερμοκρασία γύρω από αυτή. Μπορείς να το κάνεις. Δημήτρη, το φακό. Πλησίασε τη συσκευή, τη στρογγυλή, την κόκκινη που είναι στο έδαφος. Έριξε τη θερμοκρασία στη συσκευή αυτή. Κάτι να χτυπήσει. Πλησίασε την κεραία συσκευή.
Δείξε μας την παρουσία σου, δείξε μας ότι είσαι εδώ μαζί μας. Αν είσαι εδώ μαζί μας, μπορείς να μας δώσεις ένα σημάδι ότι βρίσκεσαι εδώ σε αυτό το χώρο? Κάνε απλά ένα θόρυβο. Έχεις τη δυνατότητα να κάνεις έναν θόρυβο? Κάνε ένα τέτοιο θόρυβο. Δώσε μας ένα σημάδι ότι βρίσκεσαι εδώ. Βρίσκεσαι εδώ μαζί μας. Έναν θόρυβο, έναν ήχο, Κάτι εδώ μαζί μας. Είναι κάποιος ή κάτι εδώ μαζί μας? Είναι κάποιος ή κάτι που θέλει να επικοινωνήσει? Μπορεί να το κάνει μέσα από τις συσκευές που κρατάμε στα χέρια μας. Μπορείς να μας δώσεις ένα σημάδι ότι υπάρχει... Ζεις εδώ μέσα, ότι είσαι εσύ? Ποιο είναι το όνομά σου? Ποιο είναι το όνομά σου? Δεν θέλουμε να σε βλάψουμε. Μπορείς να μας δεις? Έχουν καλέσει εδώ πέρα. Τι είστε κάτω στο νόμο? Μήπως σε βασανίσαν εδώ πέρα. Είστε από τους ανθρώπους Γραφίνας. Βασανίσανε. Ή τους αγωνιστές του ΕΑΜ. Μέσα εδώ στο υπόγειο. Εσύ είσαι που κάνεις το θόρυβο. Εσύ είσαι που κάνεις θόρυβο εδώ. Ξανακάντο να ανοίξουμε αυτό. Να το βάλω λίγο στα FM. Πού αυτό είναι αυτό εδώ? Κάνει ένα χτύπημα, Ναι. Εσύ έκανες το χτύπημα. Μπορείς να αναζηλώσεις την παρουσία σου με κάποιο τρόπο? Εσύ έκανες το χτύπημα. Εσύ χτυπάς.
Περίμενε, το θέμα από αυτό. Μπορείς να μας πεις γιατί κάνεις τον ήχο? Είσαι εδώ μαζί μας. Σε έχουν καλέσει εδώ με κάποιες τελετές, μήπως? Να έκανε. Τι πάει, φίλε? Κινδυνεύουμε. Τι θέλει να σε παρακαλώ, Κλείστε. Τι πουλείτε, παιδιά? Έχω τρομάξει πραγματικά το ρέσο. Θα συνεχίσουμε λίγο. Ορίστε, τι συστήματα σαν δεν το ακούγατε. Πώς δεν το άκουσαμε? Αν έχεις βασανιστεί εδώ μέσα και έχεις μείνει εδώ η ψυχή σου, Οπότε ξεκινάει αυτό, ξεκινάει το σύστημα, δηλαδή. μπορείς απλά να επικοινωνήσεις και να μας δηλώσεις την παρουσία σου. Θέλουμε να σε καταλάβουμε. Να δεν κάνει. Άνοιξε κακό. Έχεις σχέση. Κάτσε. Να Ρε φίλε, είναι χτύπημα περίεργο, ναι, να τελειώσουμε ωραία. Υπήρχε κάποιο ιερό εδώ πέρα, μήπως? Ποιανού Θεού ήτανε? Ποιανού Θεού ήταν, της Άρτεμις? Αυτός ο λόγος. Μπορείς να μας πεις πως είμαστε στο χώρο εδώ, να πεις τον αριθμό? Παιδιά, πλάκα, κάνετε. Ξέρεις σπίτι. 4 τύπους έκανε. Έτσι κάνεις τύπους. Στο σημείο αυτό, οι περίεργοι χτύποι μέσα από τους στίχους αποδιοργάνωσαν την ομάδα μας, η οποία αποφάσισε να αποχωρήσει από το μέρος, αφήνοντας όμως το REM pod μόνο του μαζί με μια στατική κάμερα κάτω στις στοές του οχυρού.
Ποιο είναι το όνομά σου? Στη λίστα των πεσόντων εντοπίσαμε 2 άτομα με το όνομα Αλέξης, τα οποία θα μπορούσαν να ταυτοποιηθούν με το EVP που καταγράψαμε. Ο Λεωνάρδος Αλέξης, ετών 58, και ο Γόγος Αλέξης, ετών 31. Η ομάδα αποχώρησε από το λόφο του χειρού με ανάμεικτα συναισθήματα. Η ιστορία του μέρους δεν μας ξεδιάλυνε τις απορίες μας γύρω από το παραφυσικό. Η εμπειρία όμως του χειρού μας άφησε με πολλές ιστορίες ανθρώπων οι οποίοι έπεσαν για την ελευθερία της πατρίδας. Αγωνιστές οι οποίοι εκτελέστηκαν από τους Έλληνες ασπροδότες, αλλά και Έλληνες οι οποίοι πρόδωσαν τη χώρα τους. Πονεμένες ιστορίες οι οποίες πρέπει να γίνουν οδηγός για τους Έλληνες του σήμερα. In a foreign field he lay, lonely soldier, unknown grave. On his dying words he prays, tell the world of Passchendaele. We live all that he's been through, last communion of his soul. Rust your bullets with his tears, let me tell you about his years. Laying low in a blood-filled trench, killing time from a very own death on my face. I can feel the falling rain, never see my friends again. In the smoke, in the mud and rest, smell the fear and the feeling of dread. So many times they go over the wall, rapid fire on the end of us all. Whistle shouts and Morgan fire, lifeless bodies hang on barbed wire. Battlefield, nothing but a bloody tomb. Be reunited with my dead friends soon. Many soldiers, 18 years, drowned in mud, no more tears. Surely a war no one can win, killing time about to begin. Home, far away from the war, a chance to live again. Home, far away, but the war, no chance to live again. The bodies of hearts and of fools, the sea of dead it overflows. In no man's land dying it knows, into jaws of death.